Όπως το ψωμί είναι τροφή του σώματος και η αρετή τροφή της ψυχής, έτσι και του νου τροφή είναι η πνευματική προσευχή, λέγει ο Άγιος Νίλος, ο ασκητής, στο λόγο του περί προσευχής που βρίσκεται στη Φιλοκαλία. Και μας συνοψίζει σε μία φράση ο Άγιος τις ανάγκες που έχει ο άνθρωπος για τροφή. Ο άνθρωπος είναι σώμα και ψυχή. Τροφή του σώματος, το ψωμί, τροφή της ψυχής, η αρετή και τροφή του νου, που είναι η σπουδαιότερη δύναμη της ψυχής, είναι η πνευματική προσευχή. Όταν ο άνθρωπος δεν προσεύχεται, ο νους του δεν τρέφεται. Και όταν δεν τρέφεται, ο νους εκτρέπεται από τη φυσική του, τη φυσιολογική του λειτουργία, αδυνατίζει, σκοτίζεται και δεν βλέπει πλέον ο άνθρωπος τίποτε όπως θα έπρεπε να το βλέπει. Δεν έχει δηλαδή καθαρή πνευματική όραση. Λέγει και στο πρωτότυπο. Ως περουάρτος τροφή εστί το σώματι και η αρετή τη ψυχή, ούτως και η του νου, ούτως και του νου η πνευματική προσευχή, τροφή υπάρχει. Όπως ακριβώς το ψωμί είναι τροφή για το σώμα και η αρετή για την ψυχή, κατά τον ίδιο τρόπο, η πνευματική προσευχή είναι τροφή του νου. Και καταλαβαίνουμε γιατί πάρα πολλοί άνθρωποι σήμερα πάσχουν ψυχικά, ψυχολογικά και διανοητικά και πνευματικά γενικότερα, διότι ακριβώς δεν τρέφονται. Και όταν δεν τρέφεται ο άνθρωπος, ασθενεί, αρρωσταίνει. Αν δεν τρέφεται καλά σωματικά, ασθενεί σωματικά. Και αν δεν τρέφεται σωστά πνευματικά, δηλαδή αν δεν καλλιεργεί τις αρετές και την προσευχή, πάσχει ψυχικά. Εξού και τα πολλά ψυχολογικά νοσήματα και ψυχολογικά προβλήματα. Η πνευματική προσευχή, που είναι η τροφή του νου, όπως λέει ο Άγιος Νίλος ο ασκητής, είναι, λέει ο καθηγητής κ. Τσελεκίδης στα σχόλιά του, η επνεύματη Αγίω προσευχή μας. Όχι δηλαδή εκείνη που γίνεται μηχανικά, απλώς δια του σώματος, δια του στόματος, ούτε εκείνη που γίνεται απλώς δια του λογικού της ψυχής, δηλαδή του νοός, η αυτονομημένη νοερά προσευχή. Πνευματική είναι η δια του εν ημίν Αγίου Πνεύματος γινωμένη προσευχή, εν στεναγμής αλαλήτης του Αγίου Πνεύματος, που μπορεί όμως να γίνεται και δια του στόματος και δια του νοός της ψυχής. Εκείνο δηλαδή που κάνει την ουσιώδη διαφορά μεταξύ της σωματικής, της ψυχικής και της πνευματικής προσευχής είναι η άκτιστη ενέργεια του Αγίου Πνεύματος. Ο εμπλουτισμός της οποιασδήποτε προσευχής με την άκτιστη χάρη του Αγίου Πνεύματος καθιστά την προσευχή αυτή πνευματική. Η προσευχή δηλαδή τότε είναι σωστή και τέλεια όταν είναι ένα Αγίο Πνεύματι, όταν είναι πνευματική. Όταν δηλαδή το Πνεύμα του Άγιου ενεργεί στον άνθρωπο, στην ψυχή και στο σώμα και στο νου. Και τότε ο άνθρωπος αληθινά τρέφεται, ζωογονείται, ζωοποιείται ψυχικά και σωματικά. Βρίσκεται μέσα στην αλήθεια και μπορεί άνετα να γίνει και μάρτυρας και ομολογητής και να ανέβει στη Βασιλεία του Θεού, εφόσον θα παραμείνει σταθερά σε αυτή την εν Αγίω Πνεύμα τη ζωή. Λέγει και στη συνέχεια ο Άγιος Νίλος, να προσεύχεσαι στον ιερό τόπο της προσευχής, όχι φαρισαϊκά, αλλά τελωνικά, για να δικαιωθείς κι εσύ από τον Κύριο. Δηλαδή, όχι με υπερηφάνεια, όπως ο Φαρισαίος, όχι με κομπασμό, όχι με αυταρέσκεια, όχι με αυτοδικαίωση, αλλά τελωνικός, δηλαδή με αυτοεξουδένωση, με ελεηνολόγηση του εαυτού μας, με αληθινά ταπεινό φρόνημα, με την συνέστηση ότι δεν είμαστε άξιοι να σηκώσουμε τα μάτια μας στον ουρανό. Μη φαρισαϊκός, αλλά τελωνικός προσεύχου, εν το ιερό τόπο της προσευχής. Ή να κι εσύ δικαιωθείς υπό Κυρίου. Να μην προσεύχεσαι στον ιερό τόπο της προσευχής φαρισαϊκά, αλλά τελωνικά,
για να δικαιωθείς και εσύ από τον Κύριο όπως δικαιώθηκε ο τελώνης. Ενώ ο ενάρετος Φαρισαίος αλλά και υπερήφανος συνάμα κατέβηκε αδικαίωτος και κατακεκριμένος. Να αγωνίζεσαι, λέει στη συνέχεια, να μην προσευχηθείς εναντίον κανενός στην προσευχή σου, για να μην γκρεμίσεις ό,τι κτίζεις, με το να κάνεις συχαμερή την προσευχή σου. Αλλήμωνο, αν κάνουμε τέτοιες προσευχές εναντίον των αδελφών μας, τότε ό,τι πας να χτίσεις, εργαζόμενος κάποιες αρετές, τον γκρεμίζεις με αυτή τη μνησικακία, με αυτή την εμπαθή προσευχή που κατευθύνεται εναντίον του πλησίου. Αγωνίζου, μη κατεύξαστε την ως εν την προσευχή σου, ή να μη αοικοδομείς καταλύσεις. Ας αγωνίζεσαι να μην ευχηθείς για το κακό κανενός στην προσευχή σου, για να μην καταστρέψεις εκείνα τα οποία οικοδομείς. Βδελικτήν ποιόν την προσευχή σου, γιατί έτσι η προσευχή σου γίνεται συχαμερή. Ο χρεοφυλέτης των μοιραίων ταλάντων, ας σου γίνει παράδειγμα. Αν δεν συγχωρήσεις εκείνον που σε έβλαψε, ούτε εσύ δεν θα επιτύχεις την άφηση των αμαρτιών σου. Γιατί λέγει η Αγία Γραφή ότι αυτόν τον παρέδωσε στους βασανιστές, αυτόν τον χρεοφυλέτη των μοιραίων ταλάντων. Ο Κύριος τον παρέδωσε στους βασανιστές γιατί ακριβώς δεν θέλησε να αφήσει το χρέος στο σύνδουλό του. Ο χρεοφυλέτης των μοιραίων ταλάντων παιδευέτωσε να σε διδάξει, να σε παιδαγωγήσει αυτός ο χρεοφυλέτης της παραβολής των μοιραίων ταλάντων. Ως η μη αφήσει στο φυλέτη, ουδέ αυτός τεύξει της αφέσεως. Τι να σε παιδαγωγήσει, να καταλάβεις ότι αν δεν αφήσεις το χρέος, δεν αποσβέσεις από τον οφειλέτη το χρέος, ούτε εσύ ο ίδιος θα τύχεις της αφέσεως των αμαρτημάτων σου από τον Κύριο. Παρέδω και γάρ αυτόν φυσί τις βασανιστές, γιατί λέγει ο Κύριος τον παρέδωσε στους βασανιστές. Ποιον, αυτό που δεν άφησε το χρέος στον σύνδουλό του. Αν θέλουμε να συγχωρηθούμε από το Θεό για τις αμαρτίες μας, πρέπει να συγχωρέσουμε τους αδελφούς μας και όχι να απαιτούμε το χρέος και να προσευχόμαστε εναντίον τους. Να παραβλέψεις τις ανάγκες του σώματος κατά την ώρα της προσευχής. Πάει και σε ένα άλλο θέμα τώρα ο Άγιος, αφού μας μίλησε για την τροφή του νου, που είναι η πνευματική προσευχή, και για τη συγχώρηση όλων, προκειμένου να είναι ευάρεστη στο Θεό μας η προσευχή και να επιτύχουμε την άφεση του χρέους μας, των αμαρτιών μας, τώρα μας μιλάει για την απομάκρυση από την φυλαυτία, για την καταφρόνηση κάθε είδους κινδύνου και κοπόσεως και παγίδος πνευματικής και δαιμονικής την ώρα της προσευχής. Τι λέγει λοιπόν, περιφρόνησε λέει τις ανάγκες του σώματος όταν είσαι σε στάση προσευχής για να μην χάσεις το μέγιστο κέρδος της προσευχής σου, να παραβλέψεις ανάγκες του σώματος, για να μην χάσεις το μέγιστο κέρδος που έχει η προσευχή, επειδή σε κέντησε κάποιος ψήλος ή ψήρα ή κουνούπι ή μύγα. Παραπέμπουν τις ανάγκες του σώματος στην την παραστάση της προσευχής. Ή να μη νητόμενος υποψήλης ή φθηρός ή κόνοπος ή μοίας ζημιωθεί στο μέγιστο κέρδος της προσευχής σου. Μάθαμε από κάποιον Άγιο ότι ενώ προσευχόταν αυτός σε κάποιον Άγιο, ενώ προσευχόταν έφερε τόση αντίσταση ο πονηρός ώστε μόλις άπλωνε τα χέρια του για να προσευχηθεί, ο διάβολος μετασχηματιζόταν σε λιοντάρι και σήκωνε τα μπροστινά πόδια του και έμπηγε τα νύχια του στη σάρκα του αγωνιστή στο μέρος των νεφρών. Και δεν έφευγε ο διάβολος πριν κατεβάσει ο ασκητής τα χέρια του. Αλλά ο αγωνιστής ποτέ δεν χαλάρωσε τα χέρια του μέχρι ότου τελειώσει τις συνηθισμένες ευχές. Δεν υποχωρούσε δηλαδή καθόλου, παρόλο το βασανισμό και την ταλαιπωρία που το έκανε ο διάβολος. Γιατί γνώριζε ο ασκητής ότι δεν θα γίνει τίποτε περισσότερο από όσο θα παραχωρήσει ο Θεός.
ήρθαν εις εμάς ως τινή των Αγίων προσευχομένου, το σου τον ανθίστατο ο πονηρός, ως άμα το εκτείνεται χείρας, εκείνον ως λέοντα μετασχηματιστήνε. Τόσο αντιστεκότανε, αντιτασσόταν ο πειρασμός σε αυτόν τον ασκητή που τον έκυγε με την προσευχή του, ώστε αμέσως μετά που σήκωνε τα χέρια του στον ουρανό ο αγωνιστής, ο διάβολος μετασχηματιζόταν σε λιοντάρι και ανεγύριν εις ορθόν τους πόδας, τους εμπροστίους πόδας και τους οικείους όνυχας εκατέρωθεν τες δυσύψωες εμπύριν του αγωνιστού. Μετασχηματιζόταν σε λιοντάρι και σήκωνε όρθια τα μπροστινά του πόδια και διαπερνούσε τα νύχια του στις δύο πλευρές των μειών της μέσης του αγωνιστού, στην περιοχή των νεφρών. Και μη αφίσταστε πριν τα σχήρας κατάξει και πριν κατεβάσει τα χέρια του αγωνιστής από την προσευχή, δεν αποσυρώταν ο διάβολος. Τον δε μη δέποτε υποχαλάσει ταύτας, άχρησού τα συνήθισε ευχάσει πληρώσει. Παρ' όλα αυτά, εκείνος ο αγωνιστής ποτέ δεν υπέστελε, δεν κατέβαζε τα χέρια του πριν εκπληρώσει τις συνηθισμένες του προσευχές. Δεν έδινε καμιά σημασία δηλαδή στις δαιμονικές φαντασίες και ταλαιπωρίες. Τέτοιο γνωρίσαμε, συνεχίζει ο Άγιος, και τον Ιωάννη τον Μικρό ή μάλλον τον υπερμεγέθη, τον μέγιστο, τον υπερμέγιστο μοναχό, ο οποίος έζησε ησυχάζοντας μέσα σε ένα λάκκο. Αυτός έμεινε ακίνητος λόγω της επικοινωνίας του με το Θεό στην προσευχή, ενώ ο διάβολος, μετασχηματισμένος σε φοβερό φίδι, τυλίχθηκε πάνω του και μασούσε τις άρκες του και τις έφτυνε στο πρόσωπό του. Τιού τον έγνομεν και τον εν λάκκο ησυχάσαντα Ιωάννη των Μικρών, μάλλον δε υπερμεγέθη μοναχών. Διηγείται τώρα περιστατικά ο Άγιος από τους πειρασμούς τους δαιμονικούς στους αγωνιστές, αλλά και από τις συνήθεις διάφορες δυσκολίες που εμφανίζονται στην ώρα της προσευχής και τις οποίες θα πρέπει ο αγωνιστής να καταφρονεί και τις διάφορες σωματικές ανάγκες, έτσι ώστε να μην χαλάει, να μην διασπάται η προσευχή. Τέτοιον μοναχό που καταφρονούσε τους δαιμονικούς πειρασμούς, γνωρίσαμε, λέει, και εκείνον που ζούσε στην ησυχία μέσα στο λάκκο, τον Ιωάννη τον λεγόμενο Μικρό, αλλά μάλλον τον υπέρμεγέθη μοναχό. Ως ακίνητος έμεινε εκ της του Θεού συνουσίας, του δαίμονος εν είδη δράκοντος, περιελιχθέντος αυτό, και μασωμένου αυτού τα σάρκας και το προσώπο αυτού επερευγωμένου. Είδαμε αυτό τον Ιωάννη, τον υπερμεγέθη μοναχό, ο οποίος έμεινε μετακίνητος από την κοινωνία μετά του Θεού, ενώ ο δαίμονας περιτυλίχθηκε γύρω του με τη μορφή πελώριου φιδιού και κατέτρωγε τις άρκες του και ξεχυνόταν πάνω στο πρόσωπό του. Θα έχεις ασφαλώς διαβάσει και τους βίους των ταβενισιωτών μοναχών, όπου αναφέρεται το εξής. Ενώ μιλούσε ο Αββάς Θεόδωρος προς τους αδελφούς, ο διάδοχος δηλαδή του Αγίου Παχωμίου, ήρθαν δύο έχιδνες, δύο οχές κάτω από τα πόδια του. Αυτός, χωρίς να ταραχθεί, έκανε τα πόδια του ένα είδος καμάρας και εκεί τις κράτησε μέχρι ότου τελείωσε το λόγο του. Τότε τις έδειξε στους αδελφούς και είπε σε αυτούς το γεγονός. Δεν τρομοκρατήθηκε, δεν φοβήθηκε, δέσμευσε τις οχές ώστε να μην προχωρήσουν και συνέχισε τάραχος τη διδαχή, κάνοντας υπακοή στον πνευματικό του, τον γεροντά του, τον Αγίου Παχώμιο. Ανέγνωσ πάντως και τους βίους των ταβενισιωτών μοναχών, καθά φυσεί ότι λαλούντος του Αββά Θεοδόρου λόγων της αδελφής, ήλθον δύο έχιδνε υπό τους πόδας αυτού. Ο δε αταράχος ποιήσας αυτούς ως ικαμάραν, υπέλαβεν αυτάς ένδοθεν έως επάψε το λαλόν των λόγων. Και τότε αυτάς υπεδείκνυε της αδελφής εξηγούμενος το πράγμα. Θα διάβασες, λέγει ο Άγιος Νίλος, οπωσδήποτε και τους βίους των ταβενισιωτών μοναχών, το μοναστήρι δηλαδή του Αγίου Παχωμίου στην Ταβένισο, σύμφωνα με τους οποίους βίους λέγει ότι ενώ εδίδασκε τον Θείο Λόγο, ο γέροντας Θεόδωρος, τους αδελφούς,
ήρθαν δύο οχές κάτω από τα πόδια του. Εκείνος δε αφού ατάραχα τα έκανε τα πόδια του σαν καμάρα, τις δέχθηκε μέσα του, μέχρι ότου τελείωσε να διδάσκει το λόγο. Και τότε τις έδειχνε τις οχές στους αδελφούς, εξηγώντας την υπόθεση. Δεν ήθελε να διακόψει τη διδασκαλία του Λόγου του Θεού, που είναι πολύ υψηλή πνευματική εργασία, όπως και η προσευχή. Επίσης, έχουμε διαβάσει, λέει, για κάποιον άλλο πνευματικό αδελφό, ότι ενώ προσευχόταν, ήρθε μία έχιδνα και δάγκασε το πόδι του. Αυτός δεν κατέβασε τα χέρια του, μέχρι ότου τελείωσε τη συνηθισμένη του προσευχή. Και δεν έπαθε τίποτε, γιατί αγάπησε το Θεό περισσότερο από τον εαυτό του. Δεν έτρεξε να περιθάψει, να περιποιηθεί το τραύμα του, να βγάλει το δηλητήριο της οχιάς από μέσα του. Και δεν έπαθε τίποτε. Επαληθεύθηκε και σε αυτόν ο λόγος του Κυρίου, που λέγει ότι κι αν κάτι θανάσιμο πιείτε, δεν θα πάθει τίποτε. Και εδώ μπήκε κάτι θανάσιμο, ένα δηλητήριο φοβερό, όπως είναι το δηλητήριο της οχιάς, και όμως ο ασκητής, επειδή αφέθηκε τελείως στην πρόνοια του Θεού, δεν έπαθε τίποτε. Και το προηγούμενο με τον Αβά Αντώνιο παληθεύει πάλι αυτό που λέει ο Κύριος για τους ανθρώπους που θα πιστέψουν σε Αυτόν, ότι όφης αρούσι, ότι θα πιάσουν φίδια, θα δεσμεύσουν φίδια και δεν θα πάθουν τίποτε, όπως και εδώ ο Αβάς Θεόδωρος. Περιετέρου πάλι να ανέγνωμε πνευματικού αδελφού, ότι προσευχομένου αυτού έχιδνα ελθούσα καθύψατο του ποδός αυτού. Ο δε ου πρώτερον καθήκητας χείρας, άχρησου την συνήθεια εξετέλεσε ευχήν. Και ουδέν ευλάβει ο αγαπήσας των Θεών υπέρε αυτών. Καταπάτησε τη φιλαυτία, δεν έβαλε τη λογική πάνω από την πίστη, έβαλε την πίστη πάνω από τη λογική και δεν έπαθε τίποτε αυτός ο πνευματικός αγωνιστής, που ενώ προσευχόταν ήρθε μία οχιά και τον δάγκωσε στο πόδι. Αυτός δεν σταμάτησε την προσευχή του, δεν κατέβασε τα χέρια του που είχε υψώσει τον ουρανό, παρά μόνο όταν τέλειωσε τις συνηθισμένες του προσευχές και δεν έπαθε τίποτε. Ας τα ακούσουμε όλα αυτά και ας έχουμε κι εμείς πάντοτε προσπάθεια πνευματική να τρέφουμε το νου μας με την προσευχή, την ψυχή μας με τις αρετές, ώστε να έχουμε πνευματική υγεία. Ας συγχωρούμε τους πάντες, ας έχουμε ανεξικακία και ας προσευχόμαστε για τους εχθρούς μας, ώστε ο Θεός να τους δίνει κάθε καλό και ας απομακρύνουμε κάθε φιλαυτία, κάθε φιλαυτή σκέψη και λογισμό και μάλιστα την ώρα της προσευχής, έτσι ώστε να επιτύχουμε απερίσπαστη και αδιατάρακτη προσευχή. Να επιτύχουμε το τέλειο άφημα στο Θεό και την τέλεια πίστη στην Θεία Πρόνοια και να εξηθούμε και της Βασιλείας Του. Με αυτόν τον τρόπο, το δεύτερο μου δόξα πάντοτε νύ και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.